Ο πρώτος στη λίστα μου είναι ο Λιονέλ Μέση. Δεκάρι παίζω! Θα το βάζει στους υποτιμημένους, στους υπερεκτιμημένους, σε όλες τις εκπομπές θα μπαίνει. Όταν ήταν 15 χρόνια είχε πεταλούδα στην τσέπη, σίγουρα. Πω, χαμούλης έγινε εδώ πέρα. Πρέπει να φτιάξω τις εμφανίσεις μου. Τι θα βάλω τώρα, μάμο το σπιτάκι μου. Είναι για το Πέο. Σοβαρά. Ναι, το διαλεμένο. Μήπως τις πήρες από το Google Shop. Όχι, θες να σου δείξω ποιες άλλες πήρα από το Google Shop. Οι εμφανίσεις από το Google Shop είναι οι εμφανίσεις που θέλεις να βάλεις στην τουλάπα σου. Στο Google Shop θα βρεις εμφανίσεις, ρεπλικές, vintage και ό,τι άλλη φετινή εμφάνιση μπορείς να βρεις σε εξευτελιστικές τιμές. Με τον κωδικό κάτω στο link μπορείς να αγοράσεις τις εμφανίσεις σου. Καλώς ήρθατε και πάλι σε άλλη μια εκπομπή. Ευχαριστώ που ήρθατε. Ναι, θα το πάρω. Στο καλώδιο. Θα το πάρω, στο καλώδιο. Να στηθώ, περίμενε, ρε. Στήσου. Στημένε. Είσαι στημένος και μπαθής. Πιο υποτιμημένοι παίκτε. Γενικά όμως. Όχι οι Έλληνες. Που πιστεύει ο καθένας. Globally. Που πιστεύει ο καθένας για δικούς του λόγους, παιδί μου, ότι ναι, δεν έπαιξε τόσο όσο μπορούσε, όσο δεν τον έβαζε ο προπονητής, έτυχε να πέσει πάνω σε καλύτερο παίχτη και τα λοιπά. Που απλά έπαιζε και κοιτάζαν όλοι τους δίπλα του. Ναι, μπράβο, κάπως έτσι. Αλέξανδρος Τζιόλης. Ο πιο αθόρυβος παίκτης. Αλέξανδρος Τζόρμπας. Όχι, ποτέ. Ποτέ δεν θα είσαι. Αλέξανδρο Τζιόλη. Θες να ξεκινήσεις? Να ξεκινήσω. Πάμε. Ο πρώτος στη λίστα μου είναι ο Λιονέλ Μέση. Πιστεύω δεν πήρε τις ευκαιρίες που Είπα έπρεπε. εγώ τον Τζιόλη, τώρα τι συνεχίζει το αστείο. Λοιπόν, πέραν την πλάκα. Ο πρώτος που ξεκινάω εγώ λέγεται. Κάτσε να δω. Δεν το ξέρω. Είναι ο Γκούτι. Ο Γκούτι. Ωραίος. Πάντα θα θυμάμαι τον Στους Γκούτι. Γαλάκτικους έτυχε να. Θα θυμάμαι το τακουνάκι Αυτό του. στο αυτό. Μπενζεμά, ναι. Εντάξει, δεν είναι στους Γαλάκτικους, ήταν από πολύ πιο πριν ο Γκούτι. Ναι, αλλά έπεσε στους Γαλάκτικους τα χρόνια που μπορούσε να παίξει και ήταν καλός. Ήταν στο κέντρο με Φίγκο, Ζιντάν. Δεν χώραγε, ας πούμε. Δεν χώραγε. Έχει- Χώραγε, αλλά. Έπαιζε, αλλά όχι τόσο. 600 συμμετοχές. Έχει 100 γκολ, 100 assist, ξέρω εγώ, 100 φεύγα πλάσου. Ναι. Μην το πάρετε 100 και μου πείτε. Για Α, όχι, χαφάκι. 101. Ναι. 100 πλάσ απ' όλα. Και τι να πούμε, ρε φίλε, ο τύπος ήταν υπέροχος. Του Λουκάκη εσύ το άρεσε περισσότερο στον Γκούτι, το μαλλί του. Καλά, ξαναδώ, σίγουρα. είμαι σίγουρος. Ναι, 100%. Του θυμίζει τον Μπέκαμ για αυτό. Ναι, που ναι, άρεσε. ναι. Ήταν ο Ισπανός Μπέκαμ. Ναι. Όχι, μου άρεσε γιατί κοίταζε, έβλεπε πράγματα που. Όχι, ρε, πολύ μπάλα. Πολύ μπάλα. Ήταν άλλα, ρε φίλε. Η φάση Ήταν μπροστά. που έχει βγει σχεδόν τετατέτ και πατάει τα κουνάκι στον Ρονάλντο. Και ψαρώνουν Δεν όλοι υπάρχει. στον ρε. Μπενζεμά, Κανένας στον παίκτης Μπενζεμά, στον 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 Μπενζεμά. Μπενζεμά, ναι. Δεν μπέρδεψα τα κεφάλια. Δεν θα το έχει κάνει κανένας. Ναι. Κανένας. Όλοι λέει πάω το κάνω γκολ αυτό ή τη δίνω στο πλάι να την πατήσει. Τι σου κάνουν, ναι, κανείς δεν το έκανε. Ναι. Όχι, συμφωνώ 100% με Γκούτι. Είναι άρρωστη παιχτάρα και Άρρωστη μου παιχτάρα. άρεσε. Και μου άρεσε σε όλες τις version. Και Ναι. είναι μακρύ μαλλί και με κοντό. Ναι. Μακρύμα. Και ρε φίλε, δεν νιώθεις τώρα που το σκέφτεσαι, που δεν τον έχεις σκεφτεί πάρα πολύ ώρα. Δεν νιώθεις ότι. Όπου και να τον έβαζες. Ναι, δεξί Δεν, μπάρα. δεν υπήρχε Δεξί θέση. μπάρα. Ναι, δεν ήτανε. Ήταν απλά βάλε με μέσα. Είναι ξέρω πολύ εγώ. τεχνική. Έπαιρνε την μπάλα, το αριστερό έτσι πασούλες, Ναι. τα κουνάκια. Άιρονος παίκτης. Δεν υπάρχουν πάλι τέτοιοι παίκτες. Μην λέμε τα ίδια πάλι. Όχι, ναι. Τέτοιο στυλ δεν υπάρχει. τέτοιο ναι. στυλ. Πιο αδύναμος. Δηλαδή δεν ήταν ότι είχε τα τρελά φυσικά. Ναι. Αλλά ο τύπος έμπαινε μέσα, ήταν. Ωραίος, ο Γκούτι. Θα ξεκινήσω. Δεν θυμάμαι ποιον ποδοσφαιριστή είδα που το έλεγε. Ότι μιλούσε για την εθνική Ολλανδία, ρε παιδί μου. Και έλεγε ότι το μεγάλο πρόβλημα τη Ολλανδία γενικά τα τελευταία χρόνια δεν είναι ότι δεν έχει παίχτες. Έχει πάρα πολύ καλούς παίχτες. Ειδικά Δεν στον έχει άξονα επιθετικό. δεν υπάρχει σεντερφόρ. Ναι. Όταν ο Χόιλουντ είναι. Ο Χόιλντον είναι Νορβηγός. Ο Χόιλουντ. Δανός, συγγνώμη. Πώς τον λένε, ρε. Το ψηλόλες. Δεν Ναι, είναι σε λίγο. όχι, ρε, το κρεάρι που παίζει μπροστά. Ναι, ο- ο- Στον Άγιαξ τώρα. Ο τέτοιος μωρέ, ναι. Ο Αυτός ψηλός, ναι. περιμένεις να πάρεις με Euro ή Mundial με αυτόν, μάλλον δεν θα το πάρεις. Όχι. Και σκεφτόμουν ποιος είναι αντίστοιχα από Ολλανδούς που έχουμε δει εμείς. Δεν σου βάζω Φαμπάστεν και τέτοια. Και ξέρεις ποιος είναι πραγματικά απίστευτη παιχτάρα και κανείς δεν σου έρχεται στο μυαλό όταν θα τον πεις. Επιθετικό Ναι. που παίζει μπροστά. Τον Γκλάιφερ θυμάμαι εγώ. Όχι, για θυμίσου, υπάρχουν. Για Van μιλάμε Persie. τώρα, ναι, Ναι, ο Βαμπέρση Van και Persie Φανίστερόιδες και τέτοια. όχι. Βανίστελ Ρόι. Μακάι, Ρόι Μακάι. Όχι ο Μακάι, όχι ο Μακάι και ο Μακάι απίστευτη παιχτάρα. Επειδή είπες όλα Πιο μετά. Μετά το Μακάι. Ήταν το 2003-2004 είχε βγει το ταλέντο της χρονιάς γενικά στο ποδόσφαιρο. Το Βαντεφάρτ λες. Ο Χούντελαρ. Για κλάσου. Ναι, Μεγάλη ναι, ρε παιχτάρα. φίλε, μπράβο. Και Σαν όσο και το ψάχνα, δηλαδή. Young Class. Ναι, Λοιπόν, Παιχτάρα. στην Εθνική Ολλανδία Πολλά γκολ, σε πολλά γκολ. 78 μάτς έχει 42 γκολ. Δηλαδή είχε μάτς και γκολ σχεδόν. Μάτς παρά Για μάτς γκολ. κλασούντελα. Λοιπόν, έχει 400 μάτς, 400 γκολ συνολικά στην καριέρα του. Δεν τα λες και λίγα.
Και ειδικά Όχι, για άνθρωπο που ταλαιπωρήθηκε με τραυματισμούς. Πόσο έχει? 400 γκολ. Είσαι τρελό, είσαι σοβαρός ρε. Δεν είναι. Πάρα πολλά είναι. Τι λέτε τα λέτε και λίγα. ναι, Ο δεν οποίο τα Χούντελαρ έλεγε. έπαιζε μέχρι στον Άγιαξ μέχρι τα 38-39 και έβαζε γκολ. Ήταν Έχει συσάγετο. περάσει- Μόνο σε μία ομάδα δεν έπιασε. Όπως Σε περισσότερα. ποια? Στη Ρεάλ. Ναι. 20 μάτς 8 γκολ. Δεν τα λες και κακά. Όχι, όχι. Για να πεις ότι δεν Απλά δεν έπιασε. έμεινε. Δεν στέριωσε να Ναι, μείνει. 20 μάτς έπαιξε. Δεν τον έβαλανε και 3 χρόνια μέσα δηλαδή. ναι. Ότι οι άλλοι βάζανε παραπάνω. Εντάξει. Εντάξει, ναι. εδώ δεν έπιασε ο Ρόμπερτ. Ναι, ρε, πάρα Εδώ, πολύ δεν εδώ ο πιάσανε. Μπεντζεμά τα πρώτα χρόνια δεν έπαιζε. φίλε. Αλλά όταν το δεν πιάνω είναι ότι σε 20 μάτς έβαλα 8 γκολ. Ναι, ναι. Πα, οκ, μακάρι να μην πιάναμε όλοι έτσι. ναι. Έχει ακραία νούμερα, έχει γκολάρει σεντερφορίσχες, Άρρωστα έκανε αυτά, κινήσεις πολλές και μπάλα ήξερε και να παίξει το βρωμόξυλο ήξερε. Ήτανε πραγματικά σεντερφόρ που λέγες ο Τίμιος, δεν θα τον πληρώσω και πάρα πολλά λεφτά. Και να σου βάλει γκολ. Ναι, θα έχω τα 15 γκολάκια τη χρονιά, θα μου τα βάλει στα 30 μάτς, ξέρω εγώ. Ήτανε Πω φίλε. λίρα 100 αυτός ο Αν έβγαινε παίκτης. τώρα ο Χούντελαρ. Τώρα θα βάζει μετά, όπως Δεν παίζουν οι υπάρχει τώρα ομάδες. Χούντελαρ. Τώρα, άμα έβαζε τότε 25 γκολ 20 τη χρονιά, τώρα θα βάζει 40 μάλλον. Ναι. Πλάκα κάνει. Παιχτάρα. Μιλάμε για παίχτες σαν το Χόιλουν και το κάτι τέτοιους παίχτες που λες. Έβλεπα το Χόιλουν τώρα στο τελευταίο μάτι με την Νορβηγία. Πρέπει να έβαλε 2 και πρέπει να έχει βάλει 6. Θα πω ένα παίχτη ο οποίο δεν έπαιζε ποτέ βασικό. Βάζει γκολ, έβαζε γκολ. Έχει Παίζει και ένα. ακόμα? Όχι, δεν παίζει. Έχει και ένα ρεκόρ περίεργο σαν αλλαγή με τα περισσότερα Ξέρω γκολ. ποιος Το καταλάβαμε όλοι. Ο Λεγκούναρ Σόλσκερ, παιδιά. Ναι. Έτυχε να πέσει σε επιθετικούς όντως καλούς. Δηλαδή και με το δίδυμο Γιώργο Κόλ, με Βανίστερ Ρόι μετά, με Ρονάλντο. Ο τύπος ήταν πιστός στρατιώτης όταν τον έβαζε μέσα ο Φέργκισον 20 λεπτά. Σου βάζε γκολ. Πώς σου βάζε, ήταν στο τέρμα, σου βάζε γκολ. Πάρα πολύ καλός επαγγελματίας. Είχε φίλε στη Master, ενώ δεν ξεκίναγε σε κανένα βασικός, έβαλε 91 γκολ τις χρονιές που έπαιξε. Ο δολοφόνος με το αγγελικό Ο πρόσωπο. δολοφόνος με ο Σμίγκολ, ή αλλιώς Άντι Σέρκης. Άντι Σέρκης, ναι. Το θεωρώ για τα λεπτά που έπαιζε πάρα πολύ τίμιο επιθετικό. Ναι, ρε. Ναι. Δηλαδή σε άλλη ομάδα έμεινε στη Master πιστός γιατί λέει θα μείνω σε μια μεγάλη ομάδα με ένα πολύ καλό προπονητή. Να παίζω εδώ πέρα όσο παίζω, αντί να πάω κάπου και να πάω, ας πούμε, στη Βασιλεία, ξέρω εγώ. Και να Όχι, έμεινε εκεί. Ναι. Έχεις αναρωτηθεί πόσο θα έχει αλλάξει η ιστορία του ποδοσφαίρου αν οι επιθετικοί κυρίως δεχόντουσαν να κάνουν τα πράγματα που έκανε ο Σόλσκερ. Ναι. Να πούνε ότι ξέρεις τι ρε φίλε. Θα βγω και στο πλάι να μαρκάρω. Είμαι ναι. καλύτερος, ναι, Ναι. είμαι καλύτερος να μπαίνω αλλαγή. Ναι. Αντέχω πιο πολύ. Αυτό. Παρά όχι, να πάω να πηγαίνω να παίζω και. Να το δω. Είναι και αυτό που λένε, ο επιθετικός θέλει ρυθμό και παιχνίδια και γκολ για να βάζει. Όχι, μου Όχι αρκούν πάντα. 20 λεπτά. Και κλείνω με το πιο έτσι, must goal του Solskjaer και γενικά ένα από το, στο Τελικό Champions League. Champions League. Με το τελικό του Champions League. Με το πόδι εκεί το έβαλε το ρημάδι το πόδι. Δεν θα κρυφτώ, ήμουνα με την Bagger. Κι εγώ. Τότε. Και Μ' εγώ άρεσε και η ήμουν με την Bagger. Bagger. Εγώ ήμουνα με Manchester. Αλλά Εσύ δεν με με. τον David Beckham. Δηλαδή, Βασικά δεν την ήξερα και πολύ από το μένει ποδόσφαιρο. full τότε. Έφτιαξε δηλαδή η μετέπειτα ιστεροφημία και η φανέλα τη Master από αυτό το τελικό. Έγινε που λένε φίλε δεν τελειώνει η Master, μπορεί να σου Είναι- πάρει στο τέλο το παιχνίδι. Έγινε τεράστιο brand. Ο πρώτος τελικός που είδα. γενιές μας. Τσουλού έτσι να θυμάμαι καλά. Για μας ναι, και εμένα. Επειδή είναι το ίδιο, Με λέω ήταν η πρώτη φανέλα που πήρα. Η πρώτη φανέλα που πήρα ομάδας εξωτερικού. Νομίζω ότι αυτός ο τελικός έφτιαξε τον brand της United για τα επόμενα μέχρι και τώρα, μέχρι 30 Το χρόνια. απογείωσε μετά με το treble, το πρώτο treble και τα Είναι η λοιπά. τάξη του 92, Αυτό. ο Σερ Άλεξ Φέργκισον. Οι μπέμπιδες. Οι κόκκινοι διάολοι. Κοίτα, όχι. Είναι ο παίχτης, είναι ο ορισμός του τίμιου παίχτη. Ναι, Ο ναι, Solskjaer. ισχύει. Που περιμένω να μου γράψεις και εσύ από κάτω βέβαια Εννοείται. τους δικούς σας τίμιους, να φτιάξουμε μια εντεκάδα τίμιων. Ωραίο. Δηλαδή Χούντελαρ μπροστά και λίγο δεξιά του ή λίγο πίσω του τον Σόλσκερ. Πολλά γκολ, Βασικά η αλλαγή του θα είναι ο Θα Σόλσκερ. ναι. Μην το βάλουμε βασικό. Παιδιά, αλλαγή. Και είχε το ρεκόρ που μπήκε αλλαγή και έβαλε 5 γκολ. Στην ναι. Premier League δεν έχει ξαναγίνει αυτό από αλλαγή παίχτη. Παίχτη να μπαίνει Πότε να αλλαγή. προλάβεις Σε να 20 βάλεις λεπτά πέντε δηλαδή. Ναι, Σε 20 λεπτά είχε βάλει 5 γκολ. Δεν το θυμάμαι αυτό. Τρελό. Τρελό αυτό. Ο επόμενος μου είναι ένας παίκτης ο οποίος δεν είναι ότι δεν έπαιζε. Δεν είναι ότι έβαζε πολλά γκολ. Έβαζε άμα χρειαζόταν. Δεν είναι ότι έκανε και τακτικά τα πάντα, αλλά έξερε πολύ μπάλα. Και είναι ο Μάουρο Καμορανέζη. Ωραίο. Σβούρα, δυνατό. Ναι. Κάμερα, ναι, Δεν είναι τόσο όσο λέμε υποτιμημένος γιατί έπαιζε. ναι. Δεν πήρε τα credits. Δεν πήρε τα γιατί είχε credits, δίπλα ρε του φίλε, παίχτες που τα όπως ο αξίζανε. Πύρλο και ο Τότι. Να σου το πω Μπράβο, έτσι ναι. απλά. Ήταν στην εθνική στο Μουντιάλ που το Ναι. πήρανε. Δεν ήταν βασικό. Ναι. Ξεκινάει βασικό. Έπαιξε. Έπαινε όμως και έκανε πάντα διαφορά. Έκανε τη διαφορά και είχε μπροστά του 3 παίχτες που δεν. Δηλαδή και ο Ντερόση και ο Τότι και ο Γκατούζο και ο Πύρλο Ναι, που ναι. παίζαν στο κεντρικά χαφ.
ερχόταν σαν πέμπτος αυτός. Αν με ρωτήσεις λανθασμένα γιατί ξέρει μπάλα. Δηλαδή δεν μπορούσε Και να έχω παίζει. την αίσθηση, διόρθωσέ με αν κάνω λάθος, ότι στην Ιταλία έπαιζε και λίγο αριστερά ή δεξιά αν χρειαζόταν. Έπαιζε. Χρειαζόταν όπου χρειαζόταν έπαιζε. Ήταν σαν τον Καραγκούνι, ρε παιδί μου. Ναι, Μπορούσε ναι, να ναι. παίξει σε διάφορες Αυτό. θέσεις. Θύμιζε Καραγκούνι, ναι. Είναι πώς λέγαμε, πώς είπα πριν, ότι μπε μέσα, ρε παιδί μου. Ναι, ναι. Δεν με νοιάζει που θα παίξει. Ναι, ναι, Μπε ναι. μέσα απλά και κάνω μια μπουκα, μια τέτοια. Ωραίος καμπός. Πολύ μπάλα, ρε φίλε. Κοίτα τον Καμαρανέζη, η αλήθεια είναι συμπαίχτη δεν τον ήθελα. Να βγούμε έξω και αν γίνει μαλακές στο μπαρ να βγει μπροστά για τα μπουκέτα, ναι. Έχει στον φάτσα. τελευταίο αγώνα που είχε πάει εκεί πίσω που είχε γυρίσει, νομίζω είχε παίξει πολύ ξύλο. Νομίζω ότι είναι, Ωραίος. όταν ήταν 15 χρόνια είχε πεταλούδα στην τσέπη, σίγουρα. Ναι. Ήτανε με πεταλούδα και έκανε τα κόλπα. Εγώ αμφιταλαντεύτηκα πολύ γιατί δεν είναι. Δηλαδή, θα σου πω, για τον πολύ κόσμο μπορεί να είναι υποτιμημένη και για μένα δεν είναι. Ναι. Ωραία, οπότε δεν ξέρω και θα παίξω στα πολύ safe γιατί όταν μου λένε ποιο είναι ένα υποτιμημένο παίχτη, Διονύση, είναι ο πρώτο που μου έρχεται στο μυαλό. Και είναι ο Park Ji-sung. Α, αυτόν είχα να βάλει. Μπράβο. Είναι ο ορισμός του τίμιου μηχανάκι, εργάτης, ναι coach. Στην Τέλειο προπόνηση εργαλείο πρώτος. στα χέρια του Ferguson. Ναι, ρε. Τέλειο εργαλείο. Πρώτος στην προπόνηση. Στην Eindhoven είχε πολύ πιο πρωταγωνιστικό ρόλο. Ναι, ρε. Πολύ Μα πιο- και στη ναι, ναι. United. Στα καλά χρόνια αν- της Eindhoven. Το Ρε παιδί 4. μου, έκανε τα πράγματα τα οποία δεν φέρνουν τον κόσμο στο γήπεδο. Ναι, ναι. Δηλαδή δεν έκανε Έδινε την θεαματικές πάσα. ενέργειες. Έδινε τη σωστή πάσα. Στην Κορέα να πούμε ήρωας έτσι και στο Ναι. Μουντιάλ ήρωα και τον έχουν ο Μέση της Κορέας. Ναι, έτσι. μα δεν υπάρχει τέτοιο Ναι, Ασιάτη ναι, άλλο ναι. παίκτη Ωραίος. να έχει κάνει αυτό. Βέβαια στην Κορέα και εμεί να πάμε να παίξουμε τώρα στα 37. Μπορεί να κάτι θα κάνουμε. Θα παίζαμε, θα Αυτός στεκόμασταν. ήταν τότε γιατί Ναι. στην Κορέα το 2002 ήταν από τους λίγους που παίζαν εξωτερικό. Δηλαδή σε Ναι, ομάδα ναι. έπαιζε στην Eindhoven και ήταν και η σημαία της εθνικής που πήγε στους 4. πήγε στους Όπως 4, πήγε. που πήγε Με πολύ στα σπρώξιμο σκόρες, όπως ναι, πήγε. Φυσικά ήταν και ο πρώτο που άνοιξε το δρόμο προ Ναι, του ναι. Ασιάτε να έρθουν. Και γενικά οι Κορεάτες είναι πολύ εργαλεία. Ναι, Και ναι. οι Ιάπωνες εννοείται. Ισχύει αυτό. Οι Ιάπωνες. Είχα τώρα υποτιμημένο, μου ήρθε έτσι Honda, άλλο. ο Honda. Και εγώ, Ναγκάτα ρε Ο φίλε. Ναγκάτα, Ναγκάτα, μαλά, εντάξει. Και να- Σταμάτησε την μπάλα στα 26 ο Λέει άλλο. παιχτάρα. Να το, μου ήρθε, δεν πειράζει, να το βάλω. Πολύ μπάλα Βάλτε και τον εσείς παιδιά. Ναγκάτα, παιχτάρα. Παιχτάρα. Πολύ μπάλα. Οι Ιάπωνες, όταν πήγα και είδα Ιαπωνικό πρωτάθλημα, είπα πω καλύτερα να είχα πάει να δω Bowling. Β' έψα. Καλύτερα, τραγικό επίπεδο. Γι' αυτό έχουν έναν που είναι 55 χρόνια και λέει. Η εθνική του όμως είναι ωραία, είναι Ναι, δυνατή. πρέπει να έχουν 10 παίκτες που δεν παίζει κανένα στο Ιαπωνικό πρωτάθλημα. Όπο παιδιά δεν βλεπόταν, Δηλαδή, Καζιγιάμα. το μόνο στιγμίο που έκανα έτσι για να δω ήταν που τραβάει ένα σουτ και πετυχαίνει έναν στο λαιμό και έμεινε κάτω. Είχε πέσει κάτω για 10 λεπτά. Αυτό ήταν το μόνο σημείο που. Είχε πάρει άπονα κάποτε στο Παναϊκό, έτσι. Πανακό ήταν μεγάλο γιοχέι Καζιγιάμα. Καζιγιάμα, Μεγάλο ναι. γιοχέι Καζιγιάμα. Όσο έχω δει για καθαρά ψυχολογικούς λόγους, στοιχηματικούς, πάνε έτσι. Απλά τρέχουνε. Ναι, δεν ξέρουν Χωρίς να δεν ξέρουν ξέρουν τι να την μπάλα, δεν ξέρουν κάνουν. μπάλα, δεν ξέρουν γιατί τρέχουν. Είναι παιδιά, με είχε κουράσει και ζέστη. Είναι το χειρότερο μάτς που έχω δει στη ζωή μου. Ποιες Γενικά. ομάδες, πώς λέγονται. Ήταν το τοπικό ντέρμπι του Τόκιο, Τόκιο FC, Τόκιο Βέρντι. Βέρντε, Τόκιο Βέρντι. Βέρντε. Βέρντι. Που εγώ είχα πάει με τους Τόκιο Βέρντε. Ήμουν Tokyo Verde. στους εκτός έδρας. Που φοράγανε πράσινα. Βέβαια μου. Το Κιόβερτε. Δηλαδή, περίμενα να δω ένα ωραίο μάτς και αυτά. Και Ναι, λέω, ναι. θα είναι, η εμπειρία γηπέδου θα είναι σκατά. Η εμπειρία γηπέδου ήταν τέλεια. Ήταν 80.000 κόσμος, 40 και Το 40. γεμίσανε, Κωστή, δεν 40 και 40 με συνθήματα. Έλα ρε. Ναι, Για από εδώ. Τους... φίλε, εκεί ήταν απίστευτο. Και έχουν και συνθήματα δικά μας, να ξέρεις. Ναι. Λένε το. Park Ji-sung. Τίμιο εργαλείο, τίμιος παιχταράς. Μακάρι να είχαμε πιο πολλούς Park Ji-sung πλέον. Αυτοί λείπουν από το ποδόσφαιρο. Λοιπόν, ωραία. Ωραίο. Συμφωνώ και με τους δύο, πολύ ωραίο. Επίσης, έκανε όλη αυτή τη δουλειά που μας έχουν ζαλίσει τώρα ότι πρέπει να είσαι υπεραθλητής και σπρίντερ και μαραθωνοδρόμος και άλτης για να παίξεις ποδόσφαιρο. Δεν ήταν τίποτα αυτά τα δύο και έκανε περισσότερα χιλιόμετρα από όλους τους μαραθωνοδρόμους που παίζουν τώρα ποδόσφαιρο και τα έκανε και καλύτερα. Και μπορούσε να ανοίγει και χώρους. Θα πάω σε ένα παίχτη, ο οποίος δεν εκτιμήθηκε εκεί που ήταν. Έφυγε, τον διώξανε. Μετά καταλάβανε τη μαλακιά που κάνανε. Μεγάλος παίκτης, μου αρέσει πάρα πολύ και ειδικά στη θέση έτσι που τη γούσταρα και εγώ αυτή τη θέση. Φάνηκε πολύ στα τελευταία του. Ήταν παιχταράς, αλλά δεν τον προλάβαμε τόσο. Τρομερό χαφ, Κλοντ Μακελελέ. Α, ναι. Εντάξει. Στη Real, παιδιά, δεν έπαιζε στη Real. Πάλι ξαναλέω το λόγο, για να χωρέσουν όλοι οι Γκαλάκτικος έμενε πίσω και σου λέγε: ωραία, θα παίξω χωρίς αμυντικό χαφ, θα τους βάλω όλους μέσα. Έβαζε Σολάρι, Γκούτι, Ζιντάν, Φίγκο, Μπέκα. Πήγε στην Chelsea στα 33,
και μέχρι να κλείσει την καριέρα πήγε και λίγο στην Παρίσι στο τέλος. Ήταν και στην Νάντ στις αρχές του. Στην Νάντ το 96 τότε πιτσιρικάς. Τρομερό χαφ, έκανε τα πάντα. Θυμάμαι και η Chelsea που πήγε τελικό το 8 ήταν τρομερό όλη τη χρονιά. Εντάξει, το χάσανε στα πέναλτι. Η γλίστρα εκεί του Τέρι στα πέναλτι. Ναι. Όχι ότι δεν τάξει μάστα, είχε ομαδάρα. Ναι. Γενικά αυτό δεν ήταν ένας παίκτης που έμενε λίγο πιο πίσω για να φανούν. Έκανε τη δουλειά, δηλαδή ένα στυλ πως είναι ο Καντέ. Ο Εγκόλο Καντέ. Ναι. Ήταν, πριν το Καντέ ήταν ο Μακελελέ. Απλά ήξερε μπάλα. Αυτό. Και έβαλε το Μακελελέ. Ναι, εντάξει, δεν θα μου παίρνε για underrated στο μυαλό, γιατί και εγώ τον έχω ότι είναι. Θεωρώ επειδή δεν εκτιμήθηκε πολύ στη Real. Δηλαδή πάλι ένα τέτοιο. Ναι. Γι' αυτό το Real και ο Ρόμπεν. Και ο Σνάιντερ. Αλλά ο Σνάιντερ γύρισε, πήγε στην Ίντερ και του πήρε το Champions League. Από τη Real υπάρχουν μιλιούνια που έχουν περάσει Ναι. και έχουν εξαφανιστεί. Και υπάρχουν κι άλλοι. Δηλαδή ήδη Ναι, κάτι τώρα. πολλοί, Έχουν ναι. ξεχαστεί ήδη κάτι Ροντρίγκο. Μπορεί να πάει τώρα σε άλλη ομάδα για να κάνει παπάδες. Πολλοί παίχτες τέτοιοι. Καλά, Ροντρίγκο, είναι έγκλημα αυτό που γίνεται με τον Ναι. παιχτάρα. Και φτάνω στον τελευταίο που μου είχε απομείνει που δεν θα τον έλεγα. Πέτρος Μάνταλος. Να τον ξαναπεί πάλι το Μάνταλο. Πάλι Παντού. και εδώ, Σε όλες τις εκπομπές το Παγκόσμιο με τον Μάνταλος. Οι εξήδες είναι με το Μάνταλο όπως είναι η Παναθηναϊκή με το. Το Μάνταλο θα το βάζει στους υποτιμημένους, στους υπερεκτιμημένους. Σε όλες τις εκπομπές θα μπαίνει. Ναι, λοιπόν. Δεν είναι ότι δεν το ξέρεις, δεν είναι ότι δεν έχει παίξει μπάλα, δεν είναι ότι τέτοιο. Ότι δεν έχει πάρει μπάλα. Αλλά θεωρώ ότι θα έπρεπε να έχει περάσει σε όλη τη καριέρα του Ευρώπη και να τον έχουν και να το τέτοιο. Και είναι ο Χουάν Ρωμάν Ρικέλμε. Ο Ρικέλμε. Ναι. Εντάξει, ναι. Θεωρώ ότι η καριέρα του ήταν πολύ μικρότερη από αυτά που μπορούσε να κάνει. Πιο τελικάτος παίκτης, πιο περπατητής. Ναι, ρε. Πιο μπαλάδορς. Αυτό εκεί έπεσε στην εποχή που έπρεπε να τρέξεις λίγο παραπάνω. Γινόταν η μετάβαση. Ο Ρικέλμε δεν έπρεπε να είναι 10 χρόνια μεγάλη, δηλαδή να παίξει την δεκαετία του 80. Θα ήταν πάνω από τον Πλατινί. Ναι. Αυτό είναι ο Ρικέλμε. Και εγώ αυτό προσπαθώ να κάνω τώρα. Ό,τι έκανε ο Ρικέλμε στα 25. Δηλαδή, όχι πολύ τρέξιμο. Αυτό, περπάτημα, Δώστε τι μου, δύο επαφές. Δώστε τι μου, Αυτό. θα σε βρω εγώ. Και ένα σπριντ τον αγώνα. Ένα σπριντ τον αγώνα. Θα γυρίσω μέχρι το κέντρο. Δεν πάω πιο Ένα πίσω. σπίτι τον αγώνα που είναι θλάση συνήθως. Έτσι πάει συνήθως. Αυτό. Δηλαδή δεν φταίει ο Ρικέλμε. Η εποχή. Η εποχή. Είναι μεγάλη. Μάλλον το παιχτάρα. γέννησε πιο νωρίς. Μεγάλη παιχτάρα. Ναι. Πήγε 3 χρόνια Μπαρσελόνα, αν θυμάμαι καλά. Μετά Μπαρσελόνα δεν πήγε έπιασε. Villarreal άλλα 7. Villarreal έφτασε με τελικό Champions League όμως. Ναι, ρε φίλε, αλλά τώρα για Χουάν Ρωμάν Ρικέλμε τώρα να είσαι Villarreal τώρα πόσα χρόνια και ένα τέτοιο. Ναι. Δεν ξέρω, μου φαίνεται λίγο κάπως στην καρδιά Με μου. την Αργεντινή δεν του πήγε τίποτα. Καλά, με την Αργεντινή σε ποιον πήγαινε. Μέχρι και πρόπερση, ξέρω εγώ. Ναι. Σε κανέναν. Τόσες και τόσες παιχτάρες. Τι Σαβιόλες, τι τέτοια έχουν περάσει από εκεί, τι Ορτέγκες. Κανένας δεν κατάφερε. Άριελ Ορτέγκα. Δεκάρι παίζω! Λοιπόν, εγώ έχω έναν που χαφάκι κι αυτός. Έτυχε να είναι και σε μια Ισπανία με όχι τόσο καλούς παίκτες, τότε η Ισπανία ακόμα έψαχνε τα πατήματά της να δει αν είναι. Είμαστε loser, μπορούμε, έχουμε ταλέντο. Μπορούμε. Είναι δεξιοπόδαρος εξτρέμ. Εξτρέμ δεν είναι δεξιοπόδαρος, αλλά παίζει κέντρο. Δεκάρι. Κατάλαβε τι λες. Καήθηκα με διέτα, παιδιά. Α, όχι, εντάξει. Έβαλα ένα παίκτη ο οποίος Λατρεμένος κι αυτό. τον γούσταρα φουλ. Πριν τον Τζάβι και τον Ινιέστα ήταν για μένα ο Ντελαπένια, άλλος και ο Μεντιέτα. Ναι, με διέτα. Δεν πήραν τόσο τα credits, έκανε τις τρομερές χρονιές με τη Βαλένθια. Πήγε μετά λανθασμένα, θα πω, στη Λάτσιο. Εκεί τελείωσε ψηλό, άρχισε να παίρνει. Ναι, αλλά είναι ένας πολύ ωραίος DJ τώρα. Ναι, τώρα. DJ. Με τη Λάτσιο έκανε λίγες εμφανίσεις. Η Λάτσιο δεν ήταν τότε στα καλά της. Πήρε βέβαια πολύ μεγάλο συμβόλαιο. Και με την Ισπανία αυτό έμεινε με την πίκρα του 2002 του αποκλεισμού που ήταν στα πολύ καλά του τότε με διέτα, στα top του. Που τους φάξανε με την Κορέα που λέγαμε πριν. Δεν έκανε τη μεγάλη υπέρβαση εκεί, εκείνη τη χρονιά με την Ισπανία να πάει κάπου ψηλά, μετά άρχισε να πέφτει. Αλλά μου άρεσε πάρα πολύ το στυλ του. Θύμιζε σου πριν τον Τζάβι και τον Ινιέστα, ήταν αυτός πολύ Έπαιρνε εγκέφαλος. την μπάλα και γυρνάγε φίλε με Αυτό, τέτοιο τρόπο. έβλεπε ήρεμο το παιχνίδι του, την πάσα Βασικά του. ξέρεις σαν ποιον ήτανε. Σαν το Μόντριτς. Σαν το Μόντριτς, Ναι. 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 Σε λιγότερο, όχι τόσο καλό σου τόσο Μόντριτς. Σαν το Μόντριτς, ναι. Ο Μόντριτς έμοιαζε. είναι καλύτερος, Ναι. αλλά ήταν στο Αλλά ίδιο το- στυλ αυτό. Ο Μόντες είναι και πιο τρεχαντήρης. Ναι, ναι. Στα καλά του. συγκρίνεται. Πλησίαζε Άλλος στην- ήταν το πιο Μόντριτς, δεκαετία. αλλά δεν Οι ήταν Μόντριτς. επαφές του και αυτά μοιάζαν. Ναι. Ξέρεις ποιο νόμιζα ότι θα πεις όπως το ξεκίνησες. Το Χουακίν. Ωραίος και ο Χουάκιν. Εγώ νόμιζα το Θα μπορούσε- Χουάκιν ήταν Είναι έξτρα. πολύ ρε. Πολύ Τους θυμάσαι υποτιμημένος μετά. και ο Τους θυμάσαι Πολύ μετά. τίμιος και ο Χάκιν. Πολύ καλός Ναι, Χουάκιν, ναι. ο οποίος έπαιζε μέχρι πρόπερση μπάλα και Στα 42, πόσο στα την έκοψε Θέλω την να Μπέτης. πάρω μια εμφάνιση της Μπέτης του 2005. Ναι. Με Ψάχνω και εγώ να ξέρεις, Μπέτης. Χωακίνα Ψάχνω κι Σουνσάο. εγώ. Χωακίνα Σουνσάο Φερνάντο η τριάδα. Ψάχνω κι εγώ Μπέτης full.
Τρομερός. Έκανε μια ατασταλία, έφυγε στην Βαλένθια λίγο η μπάσκετ. φίλε, Ξαναγύρισε. πέσανε Θα πω- Το τίμησε. κατηγορίες. Το Θα πω τίμησε. ότι ισχύει και για αυτόν λίγο αυτό που είπες για τον Ρικέλμε. Κακές επιλογές. Συν πλην, όχι. Συν πλην έπρεπε να έχει γεννηθεί 6-7 χρόνια ναι. ή πριν ή μετά. Α, για ποιο λες, το Μεντιέτα. Ναι, για το Μεντιέτα. Α, το Μεντιέτα, λίγο Ναι. πιο πίσω κι αυτό. Ναι. Ή Γιατί λίγο ο πιο- Χωακίν καλά ήταν. Ναι, ρε, Στην ναι, εποχή ναι, του ναι, ήταν ναι. τρομερός. Όχι, ο Και τώρα Χακίν δεν παιχτάρα υπάρχει. ήταν, ρε, μια χαρά ήταν. Ναι, ναι. Και ποιος ήταν ο Χωακίν από τα Lidl. Πάλι και παιχτάρα κι αυτός, αλλά ήταν ο Χωακίν από τα Lidl. Ισπανός πάλι. Ναι, ίδια εποχή. Ποιος ο Μίστα, ποιος Ο ήταν. Εξεμπερία. Ο Ετσεμπερία. Θυμάσαι. Ο Ετσεμπερία. Και επίσης και ο τέτοιος, ο Νάβας. Ίδια γενιά Ίδια του. είναι. φάση κι αυτός. Γενιά του. Ιησούς είναι. Νάβας. Ναι. Αντίστοιχο στη Σεβίλη αυτός. Ναι, ναι, ναι. Και αυτός τιμιότατος. οκ. Πήγε λίγο στη Είναι City, πολύ εκεί μωρέ, πήρε είναι ό,τι πολύ. πήρε, Ναι. γύρισε. Οκ, μπράβο. Ωραία, Πες και μάση. εσύ. Δεν είναι αυτό, σου είπα. Δεν είπες ότι σκέφτεσαι άλλον ένα. Κοίτα, Άμα έβαζες. θα έλεγα τον Μπούσκετς θα έλεγα. Που έχει την ατυχία ότι ήταν ανάμεσα στον. Ναι, ναι. Ατυχία, ναι. Να έχει την ατυχία να έχει συμπαίχτε στο Μέση, τον Ροναλντίνιο, τον Για την ατυχία να ναι, είναι ναι, στην ναι, καλύτερη ναι, Μπαρσελόνα ναι, όλων των ναι. εποχών. Ναι, ναι, οπότε Ναι, νομίζω ότι εντάξει δεν είναι. τον καλύπταν και δεν κατάλαβε πραγματικά ο κόσμο πόσο καλό παίχτη ήταν. Αυτό ο Μπούσκετς είναι αδικείται από το κράξιμο που τρώει. Ναι, ναι. Πάρα πολύ Βασικά, κράξιμο. ναι, οι άλλοι που είπαμε, κανένα δεν έχει κράξει τον Πάρκ. Τον Μπούσκετς τον κράζανε. Ξέρεις γιατί, ρε φίλε. Είναι Γιατί λογικό. γουστάραν την Παρσελόνα εκείνη που τα Ναι. έπαιρνε όλα έτσι. Εκτός Και τους αυτού, έφταιγε ο Μπούσκετς. όταν έχεις μπροστά σου στην εξάδα των κεντρικών και των επιθετικών αυτούς τους πέντε, τους άλλους, και εσύ απλά τη δίνεις, ρε φίλε θα σε κράξουν. Γιατί οι άλλοι είναι παχταράδες όλοι. Βέβαια, ο τρόπο που τη δίνει είναι φοβερό. Ρε ναι, μαζί σου. Ο τρόπος που άλλαζε κατεύθυνση και ξεμαρκαριζόταν είναι για σεμινάριο. Αλλά όταν βλέπεις όλοι οι άλλοι ήταν φανταζή. Ήταν. Παίζαν έτσι. Και ο άλλος ήταν απλά έπαιρνε ο πρώτος την μπάλα ο Κακομοίρης και του λέγανε απλά δώσ' μου. Ναι. Είναι Δώσ' κρίμα. μου, ξέρουμε σαν τι Ναι, κάνουμε. θα τη φτιάξουμε εμείς την πόλη. Σέρζιο, ξέρουμε σε τι κάνουμε. Άραξε πίσω. Μα θέλω κι εγώ να παίξω, παιδιά. Και μείνε λίγο πιο πίσω. Όχι, κάτσε λίγο πιο πίσω εσύ. Μείνε πιο πίσω και να είσαι κοντά στον Πικέ και στον Μπουγιόλ. Όταν μπαίνεις. Αντρέα, να ανέβω τώρα. Όχι, κάτσε εκεί. Κάτσε, μείνε. Μα είσαι ένα 50, έχουμε κόρνερ. Μείνε. Μείνε, θα κάνουμε πάσα. Είναι Ναι, καθαρά. ναι, θα το κάνουμε πάσα. Πού οι παιχτές σου, Πού θα ανέβουμε, δεν θα κάνουμε μέσα. Θα κάνουμε πάσα, θα στη Παλιά γυρίσουμε. ποιος θα βάλει. Κάτσε εκεί, θα στη Μπορεί γυρίσουμε. τον Πικέ έχουμε, τον μαρκάρουν. Φτάνει, φτάνει. Γράψτε μας τους δικούς σας από κάτω.